Δεν ξέρω, αυτό το κρου που συνάντησα τώρα τυχαία είναι πολύ σκληρό πυρηνικό κρου. Έχουμε το δικό μου το κατεμάκι που είναι το πιο μικρό και το πιο αθώο, ας το πω έτσι. Το Z του Χάρη και ένα AMG, ένα Mercedes AMG Α35, πανέμορφο, απίστευτο. Δηλαδή βγήκαμε κρου πολύ καλό. Δείτε το AMG, απίστευτο. Τι κάνει? Πανέμορφο αυτοκίνητο. Δεν ξέρω το setup μου πως ακούγεται και τι κάνει. Πιστέψτε με, δεν μπορώ να πω και πολλά. Έχω μείνει άφωνος. Αυτό το κρου, ας πούμε, που βλέπω τώρα μπροστά μου και αυτό το αμάξι που βλέπω τι γίνεται και το τι κάνει είναι απίστευτο. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Απίστευτο, είναι τρελό. Και πόσο μάλλον και το παλικάρι που το οδηγάει. Θα μου βγουν τα μικρόφωνα εμένα τώρα, άμα δεν τα στερεώσω. Είμαι γεμάτος καλώδια. Το μικρόφωνο δεν συνεργάζεται. Ξαναλέω, τι κρου είναι αυτό? Απίστευτο κρου. Το AMG σκοτώνει. Και σκέψου το 35, δεν το 45.